Power. Greek. Hallöchen. Είμαστε στο Πουρμετάλ. Θα σας ξεναγήσετε λίγο. Θα σας ξεναγήσουμε. Βασικά πάμε να πάρουμε κάποια πράγματα και με την ευκαιρία θα σας δείξουμε και την πόλη που μένουμε. Βασικά, ναι. Λοιπόν, Σοφία, πρέπει να ξεναγήσεις. Λοιπόν, πρέπει να πάμε από αυτό το δρόμο και είναι πιο κοντά. Για να δούμε το συγκεκριμένο μαγαζί. Δεν ακούγεσαι, Σοφία. Θέλουμε να πάμε από αυτό το δρόμο για να βγούμε πιο κοντά στο συγκεκριμένο μαγαζί που θέλουμε. Λοιπόν, let's go! Let's go! Let's go! Εδώ, παιδιά, δείτε ότι έχει έργα. φτιάχνουν εργασίες μέσα στους δρόμους, στα στενά της πόλης. Παντού έργα και σήμερα το Στράσεβαν, το εναέριο, δεν μπορείς να το πάρεις. Να σας πούμε, Παναγίτσα. παιδιά, να σας πούμε ότι η πόλη μας είναι η μοναδική πόλη που έχει τρένο στον αέρα. Ναι, εδώ βλέπετε τα Baustelle. Είναι τα εργατικά, πώς τα λένε αυτά. Τις εργασίες στον δρόμο, τα έργα. Λοιπόν, τις ταινίες. αυτή είναι, παιδιά, η τράπεζα, μία από τις τράπεζες. Είναι η Σπάρκα. Όλος ο κόσμος είναι από τη Σπάρκας, δηλαδή έχει Σπάρκας. Έτσι. Και εδώ φτάνουμε κάπου στο κέντρο, να το πω έτσι. Μπορούμε να τις πάμε λίγο από εδώ. Ναι. Βασικά, ούτως ή άλλως από εδώ θα πηγαίναμε. Ναι. Σοφία, πρέπει να τραβάς λίγο. Να βγαίνεις στην κάμερα. Πηγαίνω από εδώ τώρα. Από αυτό το δρόμο συγκεκριμένα. Πρέπει να σας περάσουμε από εδώ για να μάθετε που μένουμε, να έχετε μια οπτική εικόνα. Ναι. Θες να πεις λίγο πόσο διάσημη είσαι, πόσο διάσημη νιώθεις. Αυτό. Μας εμποδίζουν τα έργα, παιδιά. Προσπαθήσει όλο το Πορτουγκό. Εδώ βλέπουμε ένα μήμο. Δεν τρόμαξε. Μου έκανε μπει. Να πούμε ότι εδώ είναι το δημαρχείο της πόλης. Βασικά είναι το μικρό δημαρχείο. Αυτό που βλέπετε. Εδώ έρχονται, παντρεύονται, κάνουν. Είμαστε σε... Βασικά είμαστε... Είμαστε στο μικρό κέντρο της πόλης. Υπάρχουν δύο. Νανούνα, δεν ξέρω αν έχει, παιδιά. Έχει νανούνα. Και γενικώς προχωράμε. Ανυπομονούμε. Εν τω μεταξύ, παιδιά, σήμερα έχει πολύ χάλια καιρό. Να το λέμε και αυτά. Χαλίζει. Βρέχει. Χαλαλάει. Έχουμε ξεχάσει το selfie stick και το τραβούσαμε με αυτό. Δεν με πάρω. Το ξεχάσαμε, παιδιά. Κάπως έτσι πρέπει να κάνουμε. Λοιπόν, Χαιρετάει ο κόσμος εδώ τον Κώστα. είμαι διάσημος. Είμαι διάσημος, Ο παιδιά. Κώστας χαιρετάει. Χαιρετάω και εγώ τον κόσμο. Όχι να χαιρετήσει. Να πούμε λίγο για το outfit της ημέρας. Σοφία, δείξε λίγο το outfit. Ναι. Πες μας τι φοράς. Φοράω ένα πουκάμισο ροζ με άσπρες ρίγες της Ralph Lauren. Ένα παντελόνι της από τα Forever 21, παπούτσια της Adidas. Και αυτά. Τα γυαλιά είναι... Το αδερφού της. Δεν γνωρίζω. Θα πάρω λίγο τηλέφωνο. Θα ρωτήσουμε και θα σας πούμε. Για πες εσύ, Κώστα. Α, να πω κι εγώ, αλλά πρέπει να μου δείξεις. Ναι. Λοιπόν, ζακέτα είναι από τα New Yorker. Είναι ένα μαγαζί στη Γερμανία μάλλον μόνο υπάρχει. Η μπλούζα είναι από τα Μπέσικα. Και το παντελόνι είναι από H&M και τα παπούτσια είναι Nike. Και τα γυαλιά. Τα γυαλιά είναι αδερφού της Σοφίας. Του έχουμε καβατζώσει τα γυαλιά, παιδιά. Και
τι είμαστε. Καμάτι. Άκουσα τη γλώσσα μου. Άκουσα τη γλώσσα μου. Δεν πειράζει. Κάτσε να δείχνουμε κιόλας, παιδιά. Σας δείχνουμε. Και κάπου εδώ κλείνουμε και συνεχίζουμε. Μόλις βγήκαμε πάλι. Γεια σας. Ξεκίνησε λίγο να ψυχαλίζει. Εμείς συνεχίζουμε με γυαλί γιατί δεν μπορούμε να χαλάσουμε. Δεν μπορούμε να χαλάσουμε το style μας. Δεν είναι καλά αυτή. Πήραμε και άλλα λίγα ψώνια μέσα αυτή τη σακούλα. Είχε προσφορά τις 3 σοκολάτες. Ένα ευρώ. Η Μίλκα. Τρέξτε να προλάβετε, είναι στο μαγαζί. Κουτσέλος. Κουτσέλους. Όπου τσέλι είναι. Και λοιπόν είναι εκεί. Να πάτε. Σε λίγο πάμε Μαλόρκα. Θα κλείσουμε τα μάτια. Τα μάτια και θα πάμε στη Μαλόρκα. Θέλετε να έχετε μαζί. Θέλεις λίγο να πάρεις τέτοιο στο παντελόνι. Να σε πέσει. Να σε πέσει. Έλληνες ήταν. Τι είπε, τι είπε. Δεν ξέρω. Δεν την μπορώ. Κάτι για μας, υπερσχολίατε. Μ' αρέσει να πάμε να πάρουμε Μπερλίνα, ρε. Γιατί δεν έφαγες πρωινό. Τώρα πήραμε τόσα. Τώρα δεν θέλω, αλήθεια. Θα φάμε πατατάκια. Θα φάμε πατατάκια, σοκολάτες, μαλακίτσες. Θα κάνουμε λίγο. Θα τηγανίσουμε αυγά πατατάκια. Αυγά. Λοιπόν, και κάπως έτσι συνεχίζουμε να προχωράμε μέχρι να φτάσουμε σπίτι τώρα. Αχ, σε χτύπησα. Ναι, με χτύπησε. Θα πάρουμε αυτό το πίτσα. Και θα πάμε να σας δείξουμε τώρα το τρένο που είναι στον αέρα. Ναι, αλλά είναι τέτοιο. Έχουν απεργία, δεν προχωράνε. Δεν προχωράνε σήμερα. Ναι, δεν προχωράνε. Πώς θα πάω στη δουλειά. Εγώ από κάπου πάνω πήγα να πάρω τον αέριο, ήταν κλειστά, ξαναπήγα πίσω και πήρα το τρένο. Μάλιστα. Μαλακία. Λοιπόν, παιδιά, θα το δείξουμε κάποια άλλη φορά, τον αέριο σίγουρα. Είμαστε στη μοναδική πόλη που το έχουμε. Ναι. Πώς κάποιες πόλεις έχουν το τραμ. Ναι. Το τρένο. Το τραμ και γενικώς τα υπόγεια και όλα αυτά. Έτσι εμείς έχουμε αυτό που είναι στον αέρα, διότι τότε όταν χτίστηκε η πόλη. Λίγο. Έγινε μια διακοπή και ναι, δεν υπήρχε χώρες, οπότε ο βασιλιάς το έχτισε πάνω από το ποτάμι για να γίνεται η μετακίνησή του στην αρχή και μετά όταν έφυγε ο βασιλιάς και αυτά, ρε παιδί μου, που καταργήθηκε, το τρένο συνέχισε, παρέμεινε, διότι δεν υπήρχε κάποιο άλλο μέσο για να μετακινούνται οι ανθρώποι και εξυπηρετεί τους ανθρώπους στην πόλη τώρα. Και λοιπόν, κάπου εδώ το μικρό vlog, το μικρό tour στην πόλη μας. Τελείωσε. Έτσι. Και μείναμε μονάχοι. Και μείναμε μονάχοι. Λοιπόν, φιλιά πολλά από το Βούπερταλ και τη Γερμανία.